ποτέ. Οκ, είμαι εγώ μαθητή σου. Ωραία. Και με βρίσκει πόρτα σε ένα μαγαζί. Ποια θα είναι η σκέψη σου? Τι τσακώθηκες, δεν με νοιάζει για τσακώθηκες. Έφυγες. Μη δώσεις δικαίωμα. Σε κανέναν. Μέσα στο ring. Τι εννοείς? Δείχνεις ότι είσαι δουλεμένος, ότι δεν είναι έλα, δεν έχεις κανένα μήνα προπόνηση και πάμε στο πρωτάθλημα. Είχε ιδιαίτερη μεταχείριση από τον πατέρα σου επιδεθνικό σου ή. Όχι καμία. Ίσα ίσα. Παναγία, δύσκολα. Δεν... Εντάξει, σε έβαλε με το ζόρι, λέμε Με το τώρα. ζόρι όχι, Α. ποτέ. Απλά επηρεάστηκε πολύ επειδή ζούσε μέσα σε Καλά, αυτό. προφανώς. Πώ βρήκε τον αγώνα του Tyson μετά από 50 χρόνια πραγίας? Στημένο, Netflix όλο. Αληθινό. Έτσι μου έκανε να ξέρεις ο πατέρας μου τον πρώτο μου αγώνα. Τι σου έκανε, πέταξε πετσέρα. Είμαστε... ναι, αλήθεια σου λέω. Εκείνη την ώρα πόσα πολύ νεύριες. Ουφς, δεν μίλαγα σε άνθρωπο. Κατέβαζα ό,τι θες. Τον έβλεπα πώς παίζει στους επόμενους αγώνες και έλεγα Παναγία μου, λέω. Τι πήγα να κάνω. Ναι, ακριβώς. Τόσο Το πολύ. χέρι μου, ειδικά το δεξί, το αριστερό με βάραγε πάρα πολύ. Ξέρεις, αλλά το δεξί μου χέρι ήταν νεκρό. Συγκαρίζει από κάτω, φωνάζει. Οφ, Κλείνει η φωνή σου, εννοείται, μετά. εννοείται.